Πάμε να δούμε πώς θα φτάσει ο Μάριος στο σταφύλι. Σταματία, πού πρέπει να πάει ο Μάριος? Στο σταφύλι. Πού πρέπει να πάει ο Μάριος? Μπροστά πρέπει να πάει. Μπροστά. Πόσα βήματα? 3. Μέτρα Μάρια, 3 βήματα μπροστά. 1, 2, 3. Τώρα τι άλλο πρέπει να κάνει Σταματία? Να στρίψει. Να στρίψει πού? Αριστερά. Αριστερά. Για στρίψε Μάρια αριστερά. Εκεί είναι δεξιά Μάρια που έστρεψες. Αριστερά είναι από την άλλη πλευρά. Αριστερά είναι από την άλλη πλευρά. Οπότε κάναμε λάθος. Το ξαναφέρουμε ένα βήμα μπροστά. Και πάμε να στρίψουμε πού? Δεξί. Δεξιά. Και στρίβουμε δεξιά. Ένα βήμα δεξιά Μάρια. Πάρα πολύ ωραία. Πάρε το κορτελάκι Μάρια. Εξαιρετικό.